Είμαι ο Δημήτρης Παπαζημούρης από το blog σύγχρονης αστικής μαγειρικής Κουτσίνα Καρούσο και λατρεύω το καλοφτιαγμένο σπιτικό φαγητό. Έχω μελετήσει πολύ το τι και το γιατί στο ψήσιμο του κρέατος, ώστε να καταλήξω σε λίγα απλά μυστικά, τα οποία κάνουν όλη τη διαφορά στην τεχνική. Εδώ στο μαγευτικό περιβάλλον της Λίμνης Βουλιαγμένης θα μοιραστώ μαζί σας όλα όσα έχω μάθει αυτά τα χρόνια, ώστε να μπορείτε κι εσείς να κάνετε την τέλεια ψητή μπριζόλα σπίτι σας. Και πιστέψτε με, είναι πάρα πολύ απλό. Είναι 9 απλά πράγματα. Το πρώτο μυστικό για την τέλεια μπριζόλα είναι το καλά σιτεμένο κρέας. Αν για τα περισσότερα προϊόντα η έννοια φρέσκο στη μαγειρική είναι καλή, δεν ισχύει το ίδιο για το μοσχαρίσιο κρέας. Όσο περισσότερο σιτεμένο είναι, τόσο καλύτερο γίνεται. Το σίτεμα είναι μια καθαρά φυσική διαδικασία, η οποία εντείνει τη γεύση του κρέατος, το κάνει πολύ πιο μαλακό και πολύ πιο ενδιαφέρον βεβαίως γαστρονομικά. Εδώ βλέπουμε μια σπαλομπριζόλα από μοσχάρι Black Angus από τη φάρμα Μπράλου, η οποία έχει σιτέψει 6 εβδομάδες. Βλέπετε πόσο μαλακή είναι, πατάω και μπαίνει μέσα σχεδόν όλο το κρέας. Βλέπετε το χρώμα της, ότι έχει βαθύνει και όλο αυτό μεταφράζεται σε τρομερή γεύση. Δίπλα βλέπουμε επίσης από τη φάρμα Μπράλου μια άλλη μπριζόλα, μια άλλη σπαλομπριζόλα, η οποία είναι από λιμουζέν, από μοσχάρι λιμουζέν και η οποία έχει σιτέψει μόνο 3 εβδομάδες. Βλέπετε τη διαφορά στην πίεση και στο χρώμα. Σε αντίθεση με αυτές τις δύο, βλέπετε μια φρέσκια κόντρα μπριζόλα, η οποία αγόρασε στο σούπερ μάρκετ και η οποία είναι πολύ πιο σκληρή στην αφή σε σχέση με οποιαδήποτε από τις προηγούμενες δύο. Εδώ βλέπετε ένα τιμπον από μοσχάρι γάλακτος. Βλέπετε την τεράστια διαφορά στο χρώμα σε σχέση με κάτι το οποίο είναι σιτεμένο, αλλά ακόμη και σε σχέση με ένα κόντρα, το οποίο δεν είναι από μοσχάρι γάλακτος. Εδώ έχουμε ένα κρέας το οποίο θα είναι μεν μαλακό, αλλά το πρόβλημα είναι ότι δεν θα έχει ιδιαίτερη γεύση. Τέλος, μπροστά μας έχουμε ένα T-bone αμερικάνικο, το οποίο έχει επίσης σιτέψει γύρω στον 1 μήνα και εδώ βλέπετε ότι είναι και αυτό εξαιρετικά μαλακό. Διαφορετικοί χρωματισμοί εδώ από ότι εδώ, κυρίως λόγω του τρόπου της διατροφής των αμερικάνικων μοσχαριών σε σχέση με τα μοσχάρια τα οποία μεγαλώνουν με εντελώς φυσικό τρόπο στην Ελλάδα. Το σίτεμα είναι μια διαδικασία που δεν μπορεί κανείς να κάνει μόνος του στο σπίτι. Το σίτεμα κυρίως γίνεται στο χασάπι, όπου κρεμιώνται ολόκληρη η ράχη του κρέατος, όχι μόνο μια μπριζόλα που βλέπουμε εδώ. Ο αέρας στο ψυγείο κυκλοφορεί γύρω του, σιγά σιγά αυτό στεγνώνει, απ' έξω σκληραίνει και μέσα αρχίζει να μαλακώνει. Χάνει βάρος, αλλά κερδίζει σε γεύση. Αυτό που μπορούμε όμως να κάνουμε σπίτι μας είναι να σιτέψουμε μια μπριζόλα για 3-4 μέρες. Πώς το κάνουμε αυτό? Παίρνουμε μια σχαρίτσα. Από κάτω βάζουμε ένα δίσκο γεμάτο με χοντρό αλάτι. Παίρνουμε την μπριζόλα που αγοράσαμε, την τοποθετούμε πάνω. Όλο αυτό μπαίνει στο ψυγείο, ιδανικά χωρίς άλλα τρόφιμα, για να μην μεταδώσουν μυρωδιές, και κάθε μέρα γυρνάμε την μπριζόλα από την άλλη. Θα δείτε ότι μετά την πρώτη-δεύτερη μέρα θα δείτε κάποιες κοιλίδες από αίμα που έχουν πέσει κάτω. Όλο αυτό είναι στη διαδικασία αφήγρανσης της μπριζόλας και έντασης της γεύσης της. Στις 4 μέρες θα δείτε σιγά σιγά μια μικρή μεμβράνη να έχει αναπτυχθεί επάνω του, που σημαίνει ότι το κρέας έχει στεγνώσει και είναι έτοιμο για να το μαγειρέψουμε. Και βέβαια σίτεμα στην κατάψυξη δεν παίζει. Εδώ βλέπετε μια μπριζόλα την οποία έχω καταψύξει, την έχω αποψύξει. Η μπριζόλα δεν κέρδισε απολύτως τίποτε γαστρονομικά, απλά καταστραφήκανε οι ιστοί της και βλέπετε πόσο υγρό φεύγει από την απόψυξη, χωρίς όμως αυτό να έχει βοηθήσει την μπριζόλα να γίνει πιο νόστιμη. Το δεύτερο μυστικό για την τέλεια μπριζόλα είναι να διαλέξουμε το σωστό κατάλληλο κομμάτι κρέατος. Οι βασικές μας επιλογές
Όταν μιλάμε για ψήσιμο στο τηγάνι ή στο μπάρμπεκιου, είναι από κομμάτια κρέατος τα οποία δεν περιέχουν κολαγόνο και δεν περιέχουν σκληρούς ιστούς. Δηλαδή είναι από μυς του ζώου οι οποίοι δεν δουλεύονται ιδιαίτερα. Έτσι είναι πιο μαλακά κομμάτια τα οποία με γρήγορο ψήσιμο μπορούν να αναδείξουν όλη το γευστικό τους πλούτο. Ξεκινάμε τις επιλογές μας με το καλύτερο ίσως κομμάτι το οποίο μπορούμε να επιλέξουμε, που για μένα είναι η σπαλομπριζόλα, που τη βλέπετε εδώ με κόκαλο. Και αν δούμε στο κέντρο της υπάρχει αυτό εδώ το κομμάτι, το οποίο ίσως είναι ο βασιλιάς της κρεατοφαγίας, που είναι το ribeye. Το ribeye είναι πολύ μαλακό, έχει λιπόδι ιστό μέσα και έτσι βγαίνει πάντα πάρα πολύ νόστιμο στο ψήσιμο. Η εναλλακτική μας επιλογή είναι να πάμε στους μυς που βρίσκονται στην πίσω πλευρά του ζώου, όπου είναι η κλασική μπριζόλα. Εδώ βλέπουμε μια κλασική μπριζόλα T-bone, όπου η μία πλευρά είναι το λεγόμενο κόντρα, το sirloin steak, το οποίο το βλέπετε μόνο του εδώ. Η άλλη πλευρά του T-bone είναι το φιλέτο, το οποίο είναι ένας μυς, ο οποίος επειδή δεν δουλεύεται σχεδόν καθόλου είναι πάρα πολύ μαλακός. Γι' αυτό και πάρα πολύ τον προτιμούν. Το πρόβλημά του όμως είναι ότι δεν είναι τόσο νόστιμος όσο τα υπόλοιπα, γιατί δεν έχει αρκετό λίπος μέσα στους ιστούς, με αποτέλεσμα στο μαγείρεμα να βγαίνει μεν μαλακό, αλλά είναι πολύ πιο άνοστο από οτιδήποτε άλλο. Τώρα βέβαια και η προέλευση του κρέατος, όπως είναι φυσικό, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Εγώ πάντα διαλέγω κρέας μοσχαρίσιο από τη φάρμα Μπράλου. Γιατί? Γιατί ξέρω ότι είναι από κάποιες ποικιλίες μοσχαριών οι οποίες βγάζουν πολύ νόστιμο κρέας, τρώνε 100% φυσική τροφή, δεν παίρνουν αντιβιωτικά και αυτό φαίνεται τόσο στη γεύση όσο και στην δυνατότητα την οποία σου δίνουν αυτά τα κομμάτια για να σιτέψουν. Και ξαναλέω, αυτό το κομμάτι είναι 6 εβδομάδων. 6 εβδομάδων σιτεμένο. Αν δεν ήταν της ποιότητας που λέγαμε, δεν θα είχε καταφέρει να σιτέψει τόσο καλά. Με αυτά λοιπόν τα κομμάτια κρέατος, το βασικό μαγειρικό μυστικό είναι το πώς θα καταφέρουμε να τα ψήσουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται. Η έννοια slow cooking, αργό μαγείρεμα, ταιριάζει στο κρέας, αλλά στα κομμάτια τα οποία έχουν κολαγόνο και δυνατούς ιστούς, που είναι τα κομμάτια που χρησιμοποιούμε στο μαγείρεμα. Στο ψήσιμο, αυτό που επιδιώκουμε είναι να ψήσουμε το κρέας γρήγορα, ώστε να μείνει μέσα όλη του η νοστιμιά και να μην σκληρύνει. Το πιο σημαντικό πράγμα είναι ότι βγάζουμε το κρέας από το ψυγείο τουλάχιστον 2 ώρες πριν έρθει η ώρα να το ψήσουμε. Και αυτό για να έρθει σε θερμοκρασία περιβάλλοντος. Το στεγνώνουμε λοιπόν πάρα πολύ καλά από παντού και το αφήνουμε να πάρει το χρόνο του. Όταν έρθει σε θερμοκρασία περιβάλλοντος, η διαφορά ανάμεσα στους βαθμούς που είναι με τους βαθμούς που πρέπει να ψηθεί μας κάνει πολύ πιο εύκολη τη δουλειά. Γιατί είναι μισός χρόνος από ότι αν έβγαινε από το ψυγείο και ήταν 4 βαθμοί Κελσίου. Οι παραδοσιακοί ψήστες πάντα αλατίζανε το κρέας πριν μπει στο τηγάνι. Όμως έχει αποδειχτεί από τις καινούριες επιστημονικές θεωρίες ότι αυτό δεν είναι καλό. Γιατί το αλάτι, λόγω της όσμωσης, αφιγραίνει το κρέας, βγάζει περισσότερους χυμούς και άρα δεν μας βοηθάει στο να έχουμε μια ζουμερή μπριζόλα στο τέλος. Δυνατή φωτιά, λίγο λάδι και λαβίδα. Ανάβουμε τη φωτιά μας και βάζουμε το τηγάνι επάνω, αφήνοντάς το γύρω στα 2 με 3 λεπτά να κάψει. Το τηγάνι μας έχει κάψει και ήρθε η ώρα να βάλουμε το λάδι. Μια κουταλιά της σούπας. Περιμένουμε το λάδι να αρχίσει να αχνίζει. Τότε σημαίνει ότι η θερμοκρασία του τηγανιού έφτασε στους 160 βαθμούς, που είναι η ιδανική θερμοκρασία για να βάλουμε το κρέας μας. Το έκτο μυστικό είναι ότι κάθε 30 δευτερόλεπτα γυρνάμε την μπριζόλα μας με τη λαβίδα. Οι παραδοσιακοί ψήστες θεωρούν ότι πρέπει η μπριζόλα να γίνεται με 2 γυρίσματα. Όμως αυτό έχει αποδειχθεί επιστημονικά ότι είναι λάθος.
Το 7ο μυστικό έχει να κάνει με το να βγάλουμε το κρέας μας ακριβώς έτσι όπως το έχουμε ονειρευτεί. Το θέλουμε rare, το θέλουμε medium, το θέλουμε well done. Δεν υπάρχει τρόπος για να ξέρουμε ακριβώς τι συμβαίνει μέσα στο κρέας παρά μόνο το θερμόμετρο. Έχουμε λοιπόν το θερμόμετρό μας στο κέντρο του κρέατος και παρατηρούμε τη θερμοκρασία του. Από τους 46 βαθμούς στο κέντρο του κρέατος μέχρι τους 50 είναι rare. Από τους 50 βαθμούς μέχρι τους 55 είναι medium rare. Από τους 55 μέχρι τους 60 είναι medium, το οποίο είναι και το ιδανικό maximum κανονικά για το κρέας, και πάνω από τους 60 μέχρι τους 65 είναι το well done. Ο λόγος που θεωρούμε ότι οι 60 βαθμοί είναι το maximum στο ψήσιμο του κρέατος έχει να κάνει με τις πρωτεΐνες οι οποίες διασπώνονται μετά από εκείνο το σημείο. Και αυτές σφίγγουν τους ιστούς μετά από τους 60 βαθμούς και αρχίζουν και κάνουν το κρέας να σκληρό. Άρα προτιμήστε το κρέας να είναι μεταξύ rare και medium. Το 8ο μυστικό είναι η ανάπαυση του κρέατος. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ώστε να βγει η μπριζόλα μας ζουμερή στην κάθε της μπουκιά. Τι κάνουμε? Βγάζουμε την μπριζόλα, την αφήνουμε πάνω στο ξύλο κοπής και την τυλίγουμε με αλουμινόχαρτο για να διατηρηθεί η θερμοκρασία της για 6 περίπου λεπτά. Το μόνο που θα μπορούσαμε να κάνουμε και το οποίο εμένα μου αρέσει είναι να προσθέσω και μια κουταλιά βούτυρο από πάνω, το οποίο θα λιώσει καθώς η μπριζόλα θα ηρεμεί. Τι κάνει η ανάπαυση? Για τα πρώτα 2 λεπτά που η μπριζόλα μας είναι εκεί μέσα, η θερμοκρασία, η εσωτερική, θα συνεχίσει να ανεβαίνει. Αμέσως μετά θα αρχίσει να πέφτει σταδιακά. Αν την αφήσουμε να αναπαυθεί, οι ιστοί του κρέατος θα συσταλούν, θα κρατήσουν μέσα όλους τους χυμούς και έτσι θα είναι πάρα πολύ νόστιμοι στο πιάτο μας. Βάλαμε 2 μπριζόλες ταυτόχρονα, οι οποίες έχουν ακριβώς το ίδιο βάρος. Θα τις ψήσουμε ακριβώς το ίδιο και στο τέλος θα κάνουμε κάτι διαφορετικό για την καθεμία. Αυτή την μπριζόλα θα την αντιλήξω με ένα αλουμινόχαρτο και θα την αφήσω να αναπαυτεί για 6 λεπτά. Αυτήν εδώ την μπριζόλα θα τη βάλω εδώ στο πιάτο και θα την πιέσω με αυτό το βάρος, σύνολο μου το βάρος, που δεν είναι και λίγο. Να δούμε πόσο υγρό μαζέψαμε. Αυτή λοιπόν την μπριζόλα την αφήσαμε 6 λεπτά να αναπαυθεί και θα κάνουμε ακριβώς την ίδια διαδικασία. Δείτε τη διαφορά. Πράγμα που σημαίνει ότι αν η μπριζόλα αναπαυθεί, κρατάει μέσα της όλους τους χυμούς της. Αυτή είναι η διαφορά στο πόσο ζουμερή θα είναι η μπριζόλα σας εάν την αφήσουμε να αναπαυθεί. Αφού είχε αναπαυθεί λοιπόν, η καλύτερη πρόταση είναι να την κόψουμε κάθετα προς τις ίνες της μπριζόλας, έτσι ώστε να γίνει πιο μαλακή λόγω του κοψίματος. Βλέπετε πως κόβω την μπριζόλα. Τώρα λοιπόν ήρθε η στιγμή να βάλουμε πάνω τη σαλάτη, πιπέρι και ελάχιστο ελαιόλαδο, το οποίο
θα μπλέξει μαζί με τους χυμούς της και θα κάνει μια καταπληκτική σάλτσα. Μια πρέζα θέλει. Η ιδανική μπριζόλα είναι τραγανή απ' έξω και ζουμερή μέσα. Χρειάζονται μόνο 9 απλά μυστικά για να την πετύχετε σπίτι σας. Είμαι ο Δημήτρης Παπαζημούρης από το Κουτσίνα Καρούσο και πιστεύω ότι την καλύτερη μπριζόλα μπορείτε να τη φτιάξετε σπίτι σας ακολουθώντας τις απλές συμβουλές που σας δώσαμε. Μπείτε στο www.caruso.gr για να μάθετε τα πάντα για το πώς να κάνετε νόστιμο σπιτικό φαγητό. Και μόλις πετύχετε την τέλεια μπριζόλα σπίτι σας, ελάτε εδώ, στο μαγευτικό περιβάλλον της Λίμνης Βουλιαγμένης για να το γιορτάσετε.